Σήμερα θέλω να σας μιλήσω για ένα από τα πραγματικά αγαπημένα μου προϊόντα, για το Belluron. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας δηλώνει ότι αυτή τη στιγμή πάνω από 20 εκατομμύρια άνθρωποι στον κόσμο πάσχουν από ρευματοειδή αρθρίτιδα, ενώ οι επιστήμονες προβλέπουν ότι μέχρι το 2050, δηλαδή σε μόλις 25 χρόνια, πάνω από 1 δισεκατομμύριο άνθρωποι θα υποφέρουν από φλεγμονή των αρθρώσεων. Και αυτό σημαίνει ότι κάθε 8ος κάτοικος του πλανήτη, δηλαδή αν πάρουμε 10 άτομα από τον κύκλο των γνωστών μας, οι 8 από αυτούς θα έχουν προβλήματα με τις αρθρώσεις. Αυτή είναι πραγματικά τρομακτική αριθμή. Από την εμπειρία της ομάδας μας, έχουμε παρατηρήσει ότι σχεδόν κάθε δεύτερο άτομο που έρχεται σε εμάς έχει προβλήματα με τις αρθρώσεις. Και δεν πρόκειται καθόλου για ηλικιωμένους ανθρώπους. Πρόκειται για αρθρίτιδα, αρθροπάθεια, κοξαρθρίτιδα, προεξοχές, τριξίματα στις αρθρώσεις, ουρική αρθρίτιδα, κύλη της σπονδυλικής στήλης, νόσος του Μπέχτερεφ, φθορά των αρθρώσεων λόγω υπερβολικού βάρους και πολλά άλλα. Οι άνθρωποι παραπονιούνται ότι πονάνε τα γόνατά τους, δεν μπορούν να καθίσουν, δυσκολεύονται να περπατήσουν ή να ανέβουν σκάλες. Το πρωί πονάει η πλάτη και τη νύχτα επίσης είναι δύσκολο να γυρίσεις πλευρό. Το πρωί χρειάζεται πολύς χρόνος για να ζεσταθείς, ώστε να μην περπατάς σαν ρομπότ. Κάποιοι αναρρώνουν αργά μετά από τραυματισμό και έχουν κακή επούλωση, ενώ άλλοι εργάζονται σκληρά σωματικά, οπότε η καταπώνηση στις αρθρώσεις είναι τεράστια. Γι' αυτό είναι τόσο σημαντικό να κατανοήσουμε αυτό το ζήτημα και να βρούμε μια φυσική αλλά κυρίως αποτελεσματική λύση. Για να είναι οι αρθρώσεις ευέλικτες και να μπορούν να περιστρέφονται προς διάφορες κατευθύνσεις, στον ανθρώπινο οργανισμό παράγεται ένα ειδικό λιπαντικό που ονομάζεται αρθρικό υγρό, το οποίο περιέχει ιαλουρονικό οξύ. Μέχρι την ηλικία των 25 ετών αυτό το οξύ παράγεται ενεργά στον ανθρώπινο οργανισμό χάρη στις τροφές που του παρέχουμε. Γι' αυτό οι περισσότεροι νέοι σε αυτή την ηλικία σπάνια παραπονιούνται για πόνους στις αρθρώσεις. Αλλά με τα χρόνια αυτή η λειτουργία εξασθενεί, το λιπαντικό μειώνεται όλο και περισσότερο, οι αρθρώσεις αρχίζουν να τρίζουν, να κάνουν ήχους, οι χόνδροι φθύρονται, οι αρθρώσεις τρίβονται μεταξύ τους και προκαλείται πολύ έντονος πόνος. Επιπλέον, το ιαλουρονικό οξύ έχει εχθρούς, όπως η υπερβολική έκθεση στην υπεριώδη ακτινοβολία. Αυτό είναι το σολάριουμ, το κάπνισμα, η εργασία στον υπολογιστή. Και ποιος σήμερα δεν δουλεύει με τις ώρες μπροστά σε έναν υπολογιστή? Αυτό είναι η λανθασμένη μονότονη διατροφή, οι συνεχείς αυστηρές δίαιτες, οι λοιμώξεις και οι ιουοί. Λόγω όλων αυτών των παραγόντων, το ιαλουρονικό οξύ παράγεται πιο αργά στον οργανισμό και καταστρέφεται πιο γρήγορα. Οι άνθρωποι προσπαθούν να λύσουν τα προβλήματα με τις αρθρώσεις με διάφορους τρόπους. Ορμονικά σκευάσματα, ενέσεις αναλγητικών, χάπια, θερμαντικές κρέμες, ενέσεις ιαλουρονικού οξέως απευθείας στην άρθρωση. Σε ακραίες περιπτώσεις, αυτό είναι η προσθετική ή η αντικατάσταση της άρθρωσης. Έχουμε καταναλωτές που πριν γνωρίσουν την έννοια της υγείας, έκαναν ενέσεις ιαλουρονικού οξέως στο γόνατο κάθε 6 μήνες. Σε διάφορες χώρες, η τιμή για μία ένεση κυμαίνεται από 70 έως 250 ευρώ, ανάλογα με τη χώρα και την ποιότητα του ιαλουρονικού οξέως. Πολλοί έλεγαν ότι το αποτέλεσμα της ένεσης περνούσε ήδη μετά από 2, 3, 4 μήνες και έπρεπε ξανά να πάνε στον γιατρό. Ταυτόχρονα, σε πολλούς ανθρώπους μέσα σε αυτό το εξάμηνο μπορούσε να αρχίσει να πονάει και η επόμενη άρθρωση, κάτι που διπλασιάζει τα έξοδα. Και μάλιστα αυτή η επιλογή θεωρείται αδιέξοδη, επειδή στο ανθρώπινο σώμα υπάρχουν πάνω από 230 αρθρώσεις, πολλές από τις οποίες δεν είναι καν προσβάσιμες με ενέσεις. Ας φανταστούμε επίσης ότι σε κάποιον πονάνε ταυτόχρονα 3 ή 5 αρθρώσεις. Αυτό σημαίνει περίπου 1.000 ευρώ κάθε 6 μήνες. Έτσι, πολλοί άνθρωποι βρίσκονται σε έναν φαύλο κύκλο. Υποφέρουν από πόνους, ξοδεύουν χρήματα σε ακριβές θεραπείες και δεν λαμβάνουν το επιθυμητό αποτέλεσμα. Δυστυχώς αυτή η κατάσταση γίνεται συνηθισμένη για τους περισσότερους και αυτό προκαλεί σε πολλούς απογοήτευση και αίσθημα ανημπόριας. Γιατί λοιπόν η ιατρική δεν έχει εφεύρει το πόσιμο ιαλουρονικό ώστε να παρέχει αυτό το λιπαντικό σε όλες τις αρθρώσεις ταυτόχρονα? Επειδή το πόσιμο ιαλουρονικό έχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Όταν φτάνει στο στομάχι, διασπάται σε μεγάλες μοριακές ενώσεις σακχάρου και στο αίμα φτάνει ακριβώς το σάκχαρο. Δηλαδή, ο άνθρωπος πληρώνει για ιαλουρονικό, αλλά τελικά λαμβάνει σάκχαρο. Γι' αυτό στην ιατρική χρησιμοποιούνται τοπικές ενέσεις, ώστε να διασφαλιστεί ότι το ιαλουρονικό φτάνει εκεί που πρέπει. Και εδώ η εταιρεία Coral Club προσφέρει μια εναλλακτική λύση, ένα μοναδικό, αποτελεσματικό και ασφαλές προϊόν, το Belluron. Το Belluron είναι πραγματικά ένας θρύλος και ένα αληθινά καινοτόμο προϊόν που περιέχει ιαλουρονικό οξύ και χονδροϊτίνη σε πόσιμη μορφή.
Δημιουργός του είναι ο Γερμανός επιστήμονας Νίλς Ντούσεκ, ο οποίος πριν από περισσότερα από 20 χρόνια έλαβε παραγγελία για την παρασκευή ιαλουρονικού για μαχητικά σκυλιά, των οποίων οι αρθρώσεις φθύρονταν γρήγορα. Όταν εμφανίστηκαν τα πρώτα αποτελέσματα, τα πειραματόζωα έγιναν τα άλογα υποδρομιών που συμμετείχαν σε αγώνες, επειδή και εκεί τα προβλήματα με τις αρθρώσεις ήταν σοβαρά, καθώς φθύρονταν γρήγορα. Και μετά βρέθηκαν εθελοντές και ανάμεσα στους ανθρώπους. Και τελικά 20 χρόνια επιστημονικής εργασίας και περίπου 1.300 πειράματα οδήγησαν σε μια εκπληκτική ανακάλυψη. Όταν η νέα μορφή ιαλουρονικού οξέως εισέρχεται στον οργανισμό, επίσης διασπάται σε σάκχαρα. Ωστόσο, όταν εισέρχεται στο αίμα, αυτό το προϊόν επανασυντίθεται στη φόρμουλα του ιαλουρονικού οξέως σαν παζλ. Ακριβώς σε αυτό έγκυται και η μοναδικότητα του προϊόντος Belluron. Ο άνθρωπος πληρώνει για ιαλουρονικό και λαμβάνει ακριβώς ιαλουρονικό, όχι ζάχαρη. Ωστόσο, αυτό δεν είναι το μοναδικό χαρακτηριστικό αυτού του προϊόντος. Όταν το ιαλουρονικό οξύ εισέρχεται στον οργανισμό, μεταφέρεται όχι μόνο σε μία άρθρωση, όπως γίνεται με την ένεση, αλλά σε όλες τις αρθρώσεις ταυτόχρονα. Και αυτό σημαίνει ότι η πάσχουσα άρθρωση θα αποκατασταθεί, ενώ η υγιής άρθρωση θα διατηρήσει την υγεία της και στο μέλλον. Το Belluron βοηθά επίσης στη βελτίωση της κατάστασης του δέρματος. Δεν είναι τυχαίο που το ιαλουρονικό οξύ αποκαλείται ελιξίριο της νεότητας. Αυτή η πτυχή είναι ιδιαίτερα σημαντική για τις γυναίκες που επιδιώκουν να παρατείνουν τη νεότητά τους και γι' αυτό κάνουν επώδυνες και δαπανηρές ενέσεις με βάση το ιαλουρονικό οξύ. Το Belluron ενυδατώνει το δέρμα, το κάνει ελαστικό από μέσα προς τα έξω, μειώνει τον αριθμό των ρητίδων και χαρίζει στο δέρμα πιο υγιή και λαμπερή όψη. Και το μόνο που χρειάζεται να κάνετε είναι να πίνετε 1 ή 2 δοσομετρικά ποτηράκια νόστιμου ιαλουρονικού οξέως την ημέρα. Καμία ενόχληση, μόνο απόλαυση. Το Belluron δεν βοηθά μόνο τις αρθρώσεις, αλλά έχει και θετική επίδραση στην όραση. Με την ηλικία, πολλοί αντιμετωπίζουν προβλήματα όπως καταράκτη και μείωση της οπτικής οξύτητας. Το Belluron, χάρη στις ιδιότητές του, υποστηρίζει την υγεία των ματιών. Πολλοί καταναλωτές άλλαξαν γυαλιά ή τα εγκατέλειψαν εντελώς, επειδή αποκατέστησαν την όρασή τους. Το Belluron προσφέρει επίσης εντυπωσιακά αποτελέσματα στην τριχόπτωση, ειδικά αν συνδυαστεί με το τριπεπτιδικό κολαγόνο της Coral Club. Τα μαλλιά αρχίζουν να γίνονται πιο πυκνά και λάμπουν από υγεία. Είναι επίσης σημαντικό ότι το Belluron είναι κατάλληλο για άτομα με ενεργό τρόπο ζωής και για αθλητές συμπεριλαμβανομένων των επαγγελματιών. Βοηθά στην ταχύτερη αποκατάσταση μετά από σωματική άσκηση, μειώνει τον κίνδυνο τραυματισμών και βελτιώνει τη συνολική φυσική κατάσταση. Οι αθλητές λένε ότι η χρήση του Belluron τους επιτρέπει να προπονούνται πιο αποτελεσματικά. Δεν νιώθουν πλέον την ενόχληση στις αρθρώσεις που είχαν παλαιότερα. Ή αναρρώνουν πιο γρήγορα μετά από τραυματισμούς, αν το άθλημά τους είναι επικίνδυνο για τραυματισμούς. Έτσι, το Belluron από την Coral Club δεν είναι απλώς ιαλουρονικό οξύ για τις αρθρώσεις, είναι η ενεργή κίνηση σε κάθε ηλικία. Είναι όταν οι γιαγιάδες και οι παππούδες μπορούν να τρέχουν σε αγώνα δρόμου με τα εγγόνια τους. Είναι όταν το πρωί πετάγεσαι από το κρεβάτι και οι αρθρώσεις σου είναι ήδη έτοιμες να ξεκινήσουν μια καινούρια μέρα. Το Belluron είναι όταν κάποιος, ομιγέννητο, βρεθεί στο νοσοκομείο με κάταγμα και ο γιατρός απορεί πώς γίνεται να δένουν τα κόκαλα τόσο γρήγορα. Πολλοί άνθρωποι που έχουν ήδη δοκιμάσει αυτό το προϊόν μιλούν με ενθουσιασμό για τα αποτελέσματα που πέτυχαν, επειδή αυξήθηκε η κινητικότητα των αρθρώσεών τους σε διάφορες μορφές αρθρώσεων, σε σκολίωση, προεξοχές, κοξαρθρίτιδα και πόνους στις αρθρώσεις λόγω καιρού. Οι μαρτυρίες των καταναλωτών μας δείχνουν ότι ξέχασαν τη δυσφορία και τον πόνο, ότι το Belluron τους έδωσε τη δυνατότητα να επιστρέψουν σε μια ενεργή ζωή και να ασχοληθούν ξανά με τα αγαπημένα τους χόμπι. Να ζεις απλά. Και αν μιλήσουμε για την τιμή αυτού του προϊόντος, θυμηθείτε ότι σας είπα πως στην ιατρική μία ένεση κοστίζει κατά μέσο όρο 200 € και διαρκεί μόνο 4 έως 6 μήνες. Λοιπόν, σε 1 λίτρο Belluron περιέχονται πάνω από 500 ενέσεις αγνής ιαλουρονικού οξέως υψηλότερης ποιότητας. Και όλο αυτό το λίτρο κοστίζει όσο μία μόνο ένεση στην ιατρική. Έτσι, στην πραγματικότητα, το Belluron είναι ένα πολύ προσιτό προϊόν, χωρίς αντενδείξεις ή παρενέργειες. Δεν έχει αντίστοιχο στην παγκόσμια αγορά. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί από εγγύους, θυλάζουσες μητέρες και παιδιά κάθε ηλικίας, ειδικά από όσους ασχολούνται με αθλήματα με αυξημένο κίνδυνο τραυματισμών. Και αν συμβεί τραυματισμός, κάταγμα ή εξάρθρωση και χρειάζεται ποιοτική επούλωση των οστών, η καλύτερη λύση είναι το Belluron, καθώς ακόμη και οι γιατροί εκπλήσονται από την τόσο γρήγορη ανάρρωση, ιδιαίτερα στους ηλικιωμένους.
Έτσι, το μπελουρόν δεν είναι απλώς ένα συμπλήρωμα, αλλά το προσωπικό κλειδί του κάθε ανθρώπου για την πολυπόθητη υγεία, μια ενεργή ζωή και νεότητα πέρα από τον χρόνο. Εύχομαι σε όλους ενεργή μακροζωία και παραδίδω το λόγο στον παρουσιαστή.